Λοιπόν, πάμε να καλωσορίσουμε, να πούμε ένα καλωσόρισμα να ακούσουμε από τον Αντιπρόεδρο του Διοικητικού Συμβουλίου του Συλλόγου Εκπαιδευτικών Φροντιστών Αττικής, τον κύριο Δημήτρη Παπαγιανόπουλο. Αξιότιμοι προσκεκλημένοι, αγαπητοί συνάδελφοι, κυρίες και κύριοι. Εκ μέρους του Διοικητικού Συμβουλίου του Συλλόγου Εκπαιδευτικών Φροντιστών Αττικής, σας καλωσορίζω στη σημερινή μας ετήσια εκδήλωση. Η συμμετοχή σας μας τιμά, μας δίνει χαρά και δύναμη να προχωρήσουμε στο δύσκολο έργο. Η φετινή 8η κατά σειρά ετήσια εκδήλωση έρχεται να συμπληρώσει τις 7 επιτυχημένες προηγούμενες και να αναδείξει τον προβληματισμό, την ευαισθησία και τη συνεισφορά μας στην καθημερινότητα των συνανθρώπων μας. Ζούμε σε μια πολύ δύσκολη συγκυρία για όλους μας, με το βιωτικό επίπεδο όλων να συμπιέζεται. Ασφυκτικά και χιλιάδες ανθρώπους και νοικοκυριά να μην μπορούν να ανταποκριθούν στα στοιχειώδη. Το ζουν αυτό καθημερινά. Τα βλέπουμε στα μάτια των παιδιών και των γονιών τους. Γι' αυτό παίρνουμε συνεχείς πρωτοβουλίες, αναλαμβάνουμε δράσεις και δεν περιοριζόμαστε στον εντοπισμό των προβλημάτων μιας κοινωνίας που υποφέρει. Στα φροντιστήριά μας καθημερινά δεν παρέχουμε απλά γνώση, αλλά διαμορφώνουμε με ευθύνη χαρακτήρες και προσωπικότητες ανθρώπων που στο μέλλον θα μπορούν να ανταποκριθούν και να πρωταγωνιστήσουν στην οικονομική, κοινωνική, πολιτική, επιστημονική, πολιτιστική ζωή της χώρας και γιατί όχι και διεθνώς. Θέλουμε να διαμορφώσουμε μια νέα γενιά που θα μπορεί να πάρει τη ζωή της και το μέλλον αυτής της χώρας στα χέρια της, που θα θέλει να προχωρήσει με απέτηση, φιλοδοξία, δημιουργικότητα. Αυτή είναι η αγωνία. Με αυτή την αίσθηση ευθύνης πορευόμαστε. Να εξασφαλίσουμε τα απαραίτητα εφόδια σε ένα περιβάλλον όλο και πιο δύσκολο και ανταγωνιστικό. Αυτή είναι η μεγάλη πρόκληση για εμάς. Αναλογιζόμενος την πορεία αυτών των χρόνων μέσα από τις εκδηλώσεις μας, θα σας υπενθυμίσω λίγα πράγματα από το περιεχόμενό μας. Περιεχόμενο που δίνει στο σκεπτικό και τη φιλοσοφία μας, αναδεικνύει τις δραστηριότητες μας. Όλα αυτά τα χρόνια έχουμε βραβεύσει μαθητές που με την αρρωγή μας πρότυξαν στις εξετάσεις. Έχουμε βραβεύσει μαθητές που ξεχώρισαν με τις επιτυχίες τους σε επιστημονικές ολυμπιάδες και μας έκαναν περήφανος ως Έλληνες. Έχουμε βραβεύσει αθλητές και αθλήτριες που κέρδισαν μετάλλια και διακρίθηκαν σε παγκόσμιο και πανευρωπαϊκό επίπεδο. Έχουμε βραβεύσει συναδέλφους φροντιστές που με τη μακρόχρονη πορεία τους αποτέλεσαν το φάρος στη γνώση για δεκάδες χιλιάδες μαθητές. Έχουμε βραβεύσει συνανθρώπους μας και επιστήμονες που με τη δράση τους προσέφεραν στιγμές χαράς και ευτυχίας σε ανθρώπους που το έχουν ανάγκη. Να σας θυμίσω τη βράβευση του πατέρα Αντώνιου από την Κυπωτό του Κόσμου και των παιδιών από το Ειδικό Λύκειο Κοφών και Βαρύκων Σεργυρού. Έχουμε παρουσιάσει επιστημονικές έρευνες που απέδειξαν την εμπιστοσύνη των γονέων και των μαθητών στις γνώσεις που τους παρέχουν. Έχουμε δηλώσει τη συμμετοχή μας στη δράση του Ομίλου Λουσκάη Όλοι Μαζί Μπορούμε και στην παιδεία, δίνοντας υποτροφίες σε όσους το είχαν ανάγκη. Έχουμε καταρρύψει το μύθο ότι το φροντιστήριο είναι ένα ελληνικό φαινόμενο, παρουσιάζοντας στοιχεία που απέδειξαν ότι φροντιστήρια υπάρχουν σε όλες τις χώρες του κόσμου και σε διαφορετικές μορφές. Η κοινή συνισταμένη όλων αυτών των εκδηλώσεων, το μήνυμα που εκπέμπουμε, είναι ότι το φροντιστήριο αποτελεί μια εκπαιδευτική διαδικασία που προωθεί την ευγενή άμυλα και τον υγιή ανταγωνισμό μεταξύ των μαθητών που φιλοδοξούν να αποκτήσουν εφόδια και να ακολουθήσουν ανώτατες σπουδές. Τα φροντιστήριά μας έχουν παρεσήμαντο λόγο και ρόλο, υποστηρίζοντας όλα τα κοινωνικά στρώματα, ώστε να είναι σε θέση να διεκδικήσουν το δικαίωμα στη γνώση και τη μόρφωση. Χωρίς διακρίσεις, χωρίς διαχωρισμό σε μαθητές Α και Β κατηγορίας. Αποτελούμε την ατμομηχανή στον χώρο της μη τυπικής ιδιωτικής εκπαίδευσης και με τον καθημερινό μας αγώνα ξεπερνούμε τις πληγάδες μέσα στις οποίες πορευόμαστε. Τώρα επεκτείνουμε την κοινωνική μας ευαισθησία, συνάπτοντας συνεργασία με το Κέντρο Εθελοντών Δοτών Ιερού των Οστών Πατρών, το Χάρη στη Ζωή, με σκοπό την προσέλκυση εθελοντών δοτών και την ένταξή του στο πρόγραμμα δεξαμηνή, στην Παγκόσμια Δεξαμηνή Εθελοντών Δοτών Ιερού των Οστών. Κάθε μέρα αποδεικνύουμε ότι η προσφορά των φροντιστηρίων μας έχει αξία και όχι τιμή. Με το λειτουργήμα που ασκούμε, φιλοδοξούμε να διαμορφώσουμε ανθρώπους με ιδέες, με οράματα, αλλά και με πίστη στον εαυτό τους που θα οδηγήσουν τη χώρα μας σε ένα μέλλον με περισσότερες κοντινές εικόνες. Το μέλλον είναι στη νέα γενιά και εμείς κάνουμε ό,τι περνάει από το χέρι μας, ώστε να ανοίγουμε δρόμους και προοπτικές. Κυρίες και κύριοι, ως Αντιπρόεδρος του Συλλόγου, θα ήθελα να σας ευχαριστήσω και πάλι θερμά για την τιμή που μας κάνατε με τη σημερινή παρουσία σας.
Με τη σειρά μου να υποσχεθώ ότι και στις επόμενες εκδηλώσεις θα έχουμε λόγους να είμαστε περήφανοι για την ποιοτική, αποτελεσματική και ιδεολογικά ανεξάρτητη παιδεία την οποία υπηρετούμε. Καλή χρονιά σε όλους. Ευχαριστώ.